Χυμαρώδης όπως πάντα, ο Νίκος Αλέφαντος μίλησε για όλους και όλα στην εκπομπή του Αντένα Σούπερ Σάββατο. Εγκληματία χαρακτήρισε τον πρόεδρο της ΑΕΚ, Ντέμι Νικολαίδη. Ο Ντέμις πήγαινε και πήδαγε στα κάγκελα και φώναζε original και γίγαντες. Οι original το έκαναν τα κρύα της βροχές στο ξύλο. Και τώρα ανέβηκε απάνω να πηγαίνει στα τμήματα, λέει αυτός έκανε τη φασαρία και αυτός δεν έκανε. Διαφωνείτε δηλαδή με την πολιτική του? Τι να διαφορεί, εγκληματίας είναι δίκαιο τώρα. Σοβαρά μιλάς τώρα. Όσο για τον τεχνικό της ΑΕΚ, Σέρα Φερέρ. Έβγαλε άξιστο το Σάντος και μας έφερε καθηγητή, παραδείγματος χάρη το Φερέρ, και γελάει όλοι οι οικουμένοι. Ο Σάντος βλέπει, ζει και βασιλεύει. Από την κριτική του Νίκου Αλέφαντου δεν ξέφυγε και ο προπονητής του Παναθηναϊκού, Βίκτορ Μουνιώθ. Και ο Μουνιώθ είναι να κάνει καμιά κολοτούμπα, άμα κάνει τον γκολ και είναι να κάνει την προπονησούλα. Μέτριοι προπονητές αυτοί, δεν το καταλαβαίνετε, αφήνουν ολόκληρη Ισπανία, ούτε η Λεβάντε δεν του ζητάει. Εντύπωση προκάλεσε η σκέψη του Έλληνα τεχνικού για τον Φέλιξ Μπόρχα του Ολυμπιακού. Και να κάνει τον Μπόρχα να τον κάνει ένα κεντρικό πιστοφύλακα που πιστεύω θα χαλάσει τον κόσμο. Μπορεί να γίνει Μπόρχα, αυτό. Αυτός ασυζητητή. Πρώτα θα βλέπει το γήπεδο όλο. Ξέρει μπάλα. Γρήγορος. Όταν τον βλέπεις και κάνει αυτός και ο Μάρτης, κάνουν 4 τούμπες ανάποδα. Είναι λάστιχα αυτή. Για τον Νίκο Αλέφαντο, η επιλογή της διοίκησης του Ολυμπιακού να μην πάρει το Βαντελρέι Λουξεμβούργο στη τεχνική ηγεσία της ομάδας ήταν η καλύτερη. Ο Λουξεμβούργο είναι μια ποδοσφαιρική απάτη στην Ευρώπη. Έκανε τη μεγαλύτερη σοφή ενέργεια ο κ. Κόκαλης, τον οποίο δεν τον πήρε εδώ, διότι θα του κουβάλαγε κάτι γυμναστές, κάτι σαν προπονητή που έχει στον Αστέρα Τρίπολης. Εκεί λέει με ποδοσφαίρος δεν μπορεί να περπατήσει ο άνθρωπος, να πούμε 180 κιλά. Φαίνεται, κοιτάξτε το να δείτε, λες και είναι συνταξιούχος του ΙΚΑ. Ολοκληρώνοντας την απολαυστική του συνέντευξη, ο Νίκος Αλέφαντος αναφέρθηκε με τα καλύτερα λόγια για δύο ανθρώπους του αθλητισμού. Μεγαλύτερη προέδρη να ξέρεις, στο ποδόσφαιρο Κόκαλης και στο στίβο σε όλη την Ευρώπη είναι ο κ. Συριακού.